24 Φεβρουαρίου. Ο Αλέξανδρος Υψηλάτης κηρύσσει την Επανάσταση στη Μολδοβλαχία. 21 Μαρτίου. Με ορμητήριο τη μονή της Αγίας Λαύρας, οι Έλληνες καταλαμβάνουν τα Καλάβρητα. 10 Απριλίου. Ο Σουλτάνος διατάσσει την εκτέλεση του Οικουμενικού Πατριάρχη Γρηγορίου του Πέμπτου. Ο Πατριάρχης ήταν υπεύθυνος απέναντι στην Υψηλή Πύλη για την νομιμοφροσύνη των χριστιανών υπηκόων της Αυτοκρατορίας. 13 Μαΐου. Οι Πελοποννήσιοι επαναστάτες νικούν τους Τούρκους στο Βαλτέτσι και ο κλειός γύρω από την Τρίπολη γίνεται ασφαλτικός. 7 Ιουνίου. Οι επαναστάτες της Μολδοβλαχίας ηττώνται στη μάχη του Δραγατσανίου και η επανάσταση καταπνίγεται. 23 Σεπτεμβρίου. Η Τρίπολη καταλαμβάνεται από τους επαναστάτες. 1η Ιανουαρίου. Η πρώτη Εθνοσυνέλευση ψηφίζει το πρώτο ελληνικό σύνταγμα. 25 Ιανουαρίου. Καταστέλλεται η εξέγερση του Αλή Πασά των Ιωαννίνων. Ο στρατός που είχε αποσταλεί εναντίον του είναι έτοιμος να στραφεί κατά των Ελλήνων. 30 Μαρτίου. Οι Τούρκοι καταστέλνουν την Επανάσταση στοιχείου. Ακολουθούν θηριωδείς που προκαλούν πανευρωπαϊκό αποτροπιασμό. 7 Ιουνίου. Ο Κωνσταντίνος Κανάρης πυρπολεί την ναυαρχίδα του Καράλη, υπεύθυνο για τις σφαγές της Χίου. Ο Καράλης πεθαίνει. 26 Ιουλίου. Ο στρατός του Δράμαλη καταστρέφεται στα στενά των Δερβενακίων. Η αντιπαλότητα μεταξύ πολιτικών και στρατιωτικών οδηγεί σε εμφύλιο πόλεμο. 12 Φεβρουαρίου. Τουρκο-Αιγυπτιακή στρατιά υπό την ηγεσία του Ιμπραήμ Πασά αποβιβάζεται στην Πελοπόννησο. Οι Έλληνες επανενώνονται μετά τη διετία του εμφυλίου πολέμου, αλλά ο Ιμπραήμ καταστέλει εύκολα την ελληνική αντίσταση. 15 Απριλίου. Ξεκινά πολιορκία του Μεσολογγίου από τον Κιουταχή. Λίγο μετά τους πολιορκητές ενισχύει ο Ιμπραήμ. 4 Απριλίου. Στην Αγία Πετρούπολη υπογράφεται η πρώτη συνθήκη, η οποία προβλέπει την ίδρυση ανεξάρτητου ελληνικού κράτους. 10 Απριλίου. Οι πολιορκημένοι του Μεσολογγίου, μετά τις αποτυχίες ανεφοδιασμού τους, επιχειρούν έξοδο. Ακολουθούν μαζικές σφαγές και εξανδραποδισμοί. Τα γεγονότα προκαλούν αίσθηση στην ευρωπαϊκή κοινή γνώμη. 24 Νοεμβρίου. Οι Τούρκοι ηττώνται στην Αράχοβα από το Γεώργιο Καραϊσκάκη. 29 Μαρτίου. Η Τρίτη Εθνοσυνέλευση εκλέγει αρχηγό του ελληνικού στόλου, τον Βρετανό James Cochrane. 30 Μαρτίου. Η Εθνοσυνέλευση εκλέγει τον Ιωάννη Καποδίστρια, παλαιό Υπουργό Εξωτερικών της Ρωσίας, κυβερνήτη της Ελλάδα. 3 Απριλίου. Η Εθνοσυνέλευση εκλέγει αρχηγό του ελληνικού στρατού, τον Βρετανό Richard Church. Η συνεργασία των Cochrane και Church με τους Έλληνες οπλαρχηγούς θα είναι προβληματική. 24 Απριλίου. Οι Έλληνες ηττώνται στη μάχη του Ανάλατου. Είχε προηγηθεί ο θανάσιμος τραυματισμός του Καραϊσκάκη. 24 Μαΐου. Η Ακρόπολη των Αθηνών παραδίδεται. Το τελευταίο προπύργιο της Επανάστασης βρίσκεται πια στα χέρια των Τούρκων. 6 Ιουλίου. Υπογράφεται στο Λονδίνο η Ιουλιανή Σύμβαση μεταξύ Μεγάλης Βρετανίας, Ρωσίας και Γαλλίας. Οι τρεις χώρες είναι πια προστάτηδες δυνάμεις και αποφασίζουν την αποστολή ναυτικών δυνάμεων στην Ελλάδα. Ο σκοπός της αποστολής είναι κυρίως ειρηνευτικός. 8 Οκτωβρίου. Ο τουρκο-αιγυπτιακός στόλος ηττάται στο Ναβαρίνο από τον Ηνωμένο Στόλο των Προστάτηδων Δυνάμεων. Η εξέλιξη οφείλεται κυρίως στην αποφασιστικότητα του ναυάρχου Κόγκρικτον και προκαλεί δυσφορία στη Μεγάλη Βρετανία. Η καταστροφή του Ιμπραήμ όμως είναι ανεπανόρθωτη. «6 Ιανουαρίου. Ο Καποδίστριας αποβιβάζεται στην Αίγινα και γίνεται δεκτός με εκδηλώσεις παλαϊκού ενθουσιασμού. 14 Απριλίου. Η Ρωσία κηρύσσει πόλεμο στην Υψηλή Πύλη. 9 Αυγούστου.
Υπογράφει τη συνθήκη της Αλεξάνδρειας ανάμεσα στις προστάτητες δυνάμεις και τον αντιβασιλέα της Αιγύπτου. Ο Ιμπραήμ αποχωρεί από την Ελλάδα. 14 Σεπτεμβρίου. Η Υψηλή Πύλη υπογράφει με τη Ρωσία τη συνθήκη της Ανδριανούπολης, με την οποία αναγνωρίζει την ανεξαρτησία της Ελλάδας.